Κέικ μήλου. Για το κέικ θα χρειαστούμε 4 μήλα κομμένα σε κύβους, 250 γραμμάρια μαύρη ζάχαρη, 4 αυγά, 325 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, ένα baking powder, 2 βανίλιας, ένα σφινάκι κονιάκ, 1 κούπα λάδι, 1 κουταλιά της σούπας μαύρη ζάχαρη και ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Βάζουμε στο μίξερ τη ζάχαρη με το λάδι και τα χτυπάμε καλά για να ομογενοποιηθούν. Στη συνέχεια ρίχνουμε ένα-ένα τα αυγά. Το κονιάκ και τις βανίλιες. Αφού τα αφήσουμε να χτυπηθούν καλά όλα τα υλικά μαζί, ώστε στη συνέχεια να ρίξουμε το αλεύρι που το έχουμε ανακατέψει με το baking powder. Με τη 1 κουταλιά της σούπας, ζάχαρη και την κανέλα πασπαλίζουμε τα μήλα και τα ανακατεύουμε καλά. Μόλις είναι έτοιμο το μείγμα μας, ρίχνουμε μέσα τα μήλα και τα ανακατεύουμε όλα πολύ καλά. Το βάζουμε σε φόρμα σιλικόνης και το ψήνουμε στους 170 βαθμούς Κελσίου για 1 ώρα. Αφράτο και λαχταριστό, έτοιμο να συνοδεύσει τον πρωινό σας καφέ, και για τις απογευματινές λιγούρες μπορείτε να το συνοδεύετε μαζί με παγωτό βανίλια.